Ξέρεις τι έπαθα σήμερα? Άσε. Έπεσε ο φακός. Ο ένας φακός των γυαλιών μου στην άμμο και δεν το πήρα καν είδηση. Απλώς βγαίνοντας από τη θάλασσα και παίρνοντας την πετσέτα μου να σκουπιστώ, διαπίστωσα όπως έψαχνα μέσα στη τσέπη της βερμούδας μου που είχα βάλει τα γυαλιά μου, ότι έλειπε το τζάμι. Καλά, το έχεις πάθει? Έχεις πάθει να χάσεις κάτι πολύ σημαντικό και μάλιστα με περίεργες συνθήκες? Δεν ξέρω καν πώς έπεσε, πώς εκτινάχτηκε ο φακός και έπεσε στην άμμο. Και έψαχνα σε ένα σημείο που περπατούσα, μέχρι που γύρισα πίσω στην ομπρέλα που είχα κάτσει, γιατί έχει εδώ σε αυτή την παραλία κάποιες ομπρέλες έτοιμες στημένες. Γύρισα και εκεί το βρήκα, μισοθαμμένο. Εντάξει, μισοθαμμένος ο φακός. Άστα, για πες, σου έχει συμβεί και σένα τέτοια αναποδιά, να χάσεις κάτι πάρα πολύ σημαντικό? Ο φακός δεν μπορώ να οδηγήσω, δεν βλέπω. Δηλαδή αυτός είναι σημαντικός γιατί μου ξεθολώνει την όραση. Δυστυχώς πλέον μακριά βλέπω θολά. Έχω αστιγματισμό. Οπότε ναι. Αλλά τέλος πάντων, πάμε πίσω στο σπίτι να κάνουμε το βίντεο της ημέρας. Γιατί εδώ στην παραλία υπάρχει κίνηση. Ιούλιος, τι τα θες? Σούπερ καλοκαιρινός μήνας, ζεστός, με κόσμο. Κοίτα, έχουμε μέχρι και άλογο πίσω μας. Δεν ξέρω. Κοίτα τι ωραία. Αλογάκι. Κατάλαβες, πληρώνεις εδώ πέρα. Πληρώνεις βόλτα με το άλογο, το οποίο το τρώει το αλογάκι το καημένο η ζέστη όλη μέρα, Όλη μέρα για να πληρώσεις, για να κλείσεις μια βόλτα με το άλογο στην παραλία, το οποίο το πάει πέρα δόθε, νερό δεν ξέρω αν του δίνει. Δεν ξέρω αν θα ήθελα να το κάνω αυτό και να ανέβω πάνω εκεί. Ναι. Κοίτα εδώ τι ωραία. Σούπερ, Φαντάσου εκεί λοιπόν που είσαι στην παραλία και κάνεις το μπάνιο σου και βγαίνεις ανυποψίαστος, να έχει πέσει φακός από τα γυαλιά σου, να έχουν πέσει τα κλειδιά σου στην άμμο, τώρα κοίτα εδώ, να έχει πέσει στην άμμο και να πρέπει να ψάξεις φακό. Εντάξει, τα κλειδιά μπορείς να τα βρεις. Φακό από γυαλιά, πολύ δύσκολο. Ή ας πούμε φακός επαφής, ούτε καν, δεν πρόκειται. Απλά τους ξεχνάς για πάντα. Και ήμουν έτοιμη να πάρω τη γιατρό μου, την οφθαλμίατρό μου, να της κλείσω ραντεβού για να μου φτιάξει άλλο φακό. Τέλος καλό, όλα καλά λέμε στα ελληνικά. Τον βρήκα. Πραγματικά αποτύχει, Είχε μισοθαυτεί στην άμμο. Λοιπόν, έτσι και δεν υπήρχε αυτό το αεράκι που υπάρχει τώρα, θα πέφταμε κάτω από τη ζέστη. Εδώ και λίγες μέρες, από 3 Ιουλίου και μέχρι 11 Αυγούστου, έχουμε το εξής φαινόμενο που οι αρχαίοι Έλληνες ονόμαζαν τα κοινικά καύματα. Κοινικά καύματα, τα λέμε και τώρα. Που τι σημαίνει? Πάμε να δούμε λοιπόν πιο αναλυτικά τι είναι αυτά τα κοινικά καύματα και πίστεψέ με, αξίζει να ακούσεις την ιστορία, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Τι είναι λοιπόν? Ήταν για τους αρχαίους η πιο ζεστή περίοδος του καλοκαιριού που συνήθως γινόταν αισθητή από τα μέσα Ιουλίου έως τα μέσα Αυγούστου.
όταν δηλαδή ο ήλιος βρίσκεται κοντά στον αστερισμό του κοινός. Γιατί ονομάστηκαν έτσι? Οι αρχαίοι Έλληνες λοιπόν παρατήρησαν ότι αυτή την περίοδο, λίγο πριν την ανατολή του ήλιου, εμφανίζονται μαζί στον ουρανό ο Σύριος, το λαμπρότερο αστέρι στον ουρανό από τον αστερισμό του Μεγάλου Κοινός, και ο Ορίωνας. Πώς το γνώριζαν? Απλώς παρατηρούσαν τον ουρανό κάθε αυγή. Όταν ο Σύριος, που είναι το πιο λαμπρό αστέρι του ουρανού, ανέτειλε μαζί με τον Ορίωνα, ήξεραν ότι πλησιάζουν αυτές οι καυτές ζεστές μέρες. Γιατί είχαν μεγάλη σημασία για τους αρχαίους οι μέρες εκείνες? Γιατί πολύ απλά και για τους γεωργούς και για τους ναυτικούς της αρχαιότητας ήταν ένας πολύτιμος οδηγός για την καθημερινή ζωή και κυρίως για τις εργασίες τους, όταν αυτές είχαν να κάνουν με την καλλιέργεια της γης, καθώς και με τα ταξίδια τους. Οι δε αρχαίοι Έλληνες που παρατηρούσαν τον Σύριο, το λαμπρότερο αστέρι του νυχτερινού ουρανού, να ανατέλει σχεδόν ταυτόχρονα με τον ήλιο, πίστευαν λανθασμένα βέβαια, καθότι σήμερα έχουν αποδείξει άλλα οι αστρονομικές και κλιματολογικές μετρήσεις, ότι η συνδυασμένη ενέργεια του ήλιου και του Σύριου ήταν αυτή που προκαλούσε την ανυπόφορη ζέστη, τις ξηρασίες και τη δυσφορία γενικά εκείνων των ημερών, εξού και η ονομασία κοινικά καύματα. Σύμφωνα με την ελληνική μυθολογία, ο Σύριος ήταν ο πιστός και αγαπημένος σκύλος του Ορίωνα, του θρυλικού και γιγαντιαίου κυνηγού. Όταν ο Ορίωνας πέθανε, ο Δίας, θέλοντας να τιμήσει τον κυνηγό και τη σχέση του με το ζώο, τους μετέφερε στα αστέρια δημιουργώντας τους αντίστοιχους αστερισμούς, και έτσι ο Σύριος έγινε το λαμπρότερο αστέρι στον αστερισμό του Μεγάλου Κοινός, δηλαδή του Μεγάλου Σκύλου, γιατί Κίνας στα αρχαία ελληνικά σημαίνει σκύλος, ο οποίος φυσικά ακολουθεί πιστά τον Ορίωνα στο νυχτερινό ουρανό. Μάλιστα, επειδή πίστευαν ότι είχε δική του αυτόνομη θερμότητα, που αποδείχτηκε λαθασμένο καθότι οι αστρονομικές μετρήσεις έδειξαν ότι ο Σύριος είναι 8,6 έτη φωτός μακριά από τη γη και δεν μπορεί να φτάσει η θερμότητά του και να αγγίξει καν την γη. Οπότε πίστευαν οι αρχαίοι ότι αυτή η θερμότητα είναι η αιτία της λύσας στα ζώα και κυρίως στους σκύλους, που παρατηρούμε όντως να συμβαίνει όταν αυξάνεται η ζέστη, και σχετίζεται επίσης με πυρετούς και εξάντληση στους ανθρώπους, και γίνονται και αναφορές και στην Ιλιάδα από τον Όμηρο, όπου τον θεωρούσε τον Σύριο την ανατολή του ως κακό σημάδι για τους ταλέπορους θνητούς. Τέλος, να πούμε ότι στην αρχαία ελληνική γραμματεία και μυθολογία η επίδραση του Σύριου περιγραφόταν συχνά μεταφορικά σαν μια καυτή ανάσα ή φλόγα που έβγαινε από το στόμα του σκύλου του Ορίωνα και έκαιγε τη γη. Καθώς ο Σύριος είναι το λαμπρότερο αστέρι, οι αρχαίοι φαντάζονταν ότι βρισκόταν στο ρίγχος ή στο λαιμό του ουράνιου σκύλου, δηλαδή όταν ανέτειλε το καλοκαίρι, ο Σύριος πίστευαν ότι το ζώο λαχανιάζει από το τρέξιμο δίπλα στον Ορίωνα, βγάζοντας μια πύρινη ανάσα που προκαλούσε τον καύσωνα και την ανυπόφορη ζέστη του καλοκαιριού. Οπότε η ανατολή του Σύριου μαζί με τον Ορίωνα και τον ήλιο μας πολύ απλά δηλώνουν τη σκληρή περίοδο του καλοκαιριού και είναι και γνωστά ως Dog Days. Και τώρα πάω γιατί αρχίζει να καίει η επιδερμίδα μου και δεν θα μαυρίσω απλά, θα καψαλιστώ και δεν αντέχω και τον ήλιο. Γυρνάμε σπίτι. Έσκασα. Ναι, ήθελα να σου πω ότι πέρα από τα κοινικά καύματα που σου εξήγησα τι είναι, όπως ακούς, αν κάτι θα ακούς στα επόμενα βίντεο είναι τα τζιτζίκια, τα οποία πριν 2 εβδομάδες ξεκίνησε ένα πιο μακριά και ξαφνικά τις τελευταίες μέρες γεμάτο τζιτζίκια. Και ξέρεις ότι εφόσον τραγουδάνε τα τζιτζίκια, είμαστε στο καλοκαίρι. Άντε, πάμε μέσα να ξεπληθούμε. Πάμε σπίτι.
Άσε, δεν θα σου δείξω μέσα το σπίτι γιατί ένα χάος γίνεται. Ο Πεπίτο. Και φυσικά μπήκε και ο Πεπίτο μαζί μου μέσα και χουζουρεύει πάνω στην παλιά μου μαλακιά μάλινη ζακέτα που θυσιάστηκε και αυτή. Πραγματικά όλα μου τα ρούχα εδώ θα τα αφήσω παρακαταθήκη στα γατιά. Παρακαταθήκη. Την ήξερες αυτή τη λέξη? Μα τι ωραία πράγματα μαθαίνεις πάλι εδώ πέρα. Είμαι στο δωμάτιό μου, στον υπολογιστή μου, έχω κλείσει τα παράθυρα για λίγο. Ακούς? Τα τζιτζίκια είναι εκοφαντικά. Εκοφαντικά. Σου παίρνουν τα αυτιά. Πολύ δυνατά. Αλλά αυτή είναι και η χάρη του καλοκαιριού. Καταλαβαίνεις, νιώθεις ότι είναι καλοκαίρι. Αχ, Παναγία μου, πώς είμαι έτσι. Συγγνώμη για το ατιμέλητο της εμφάνισης, αλλά όπως βλέπεις ήμουνα στην παραλία, προσοχή ακούγεται σαν μπ, στην παραλία και δεν μπορώ να φορέσω και την τουαλέτα μου και τα επίσημά μου. Και η αλήθεια είναι, επειδή μία σκέψη φέρνει την άλλη και μου αρέσει εμένα πολλές φορές να πηγαίνω από το ένα θέμα στο άλλο, αλλά σου δίνω υλικό να έχεις να μελετάς και να σκέφτεσαι και να αναπαράγεις. Η αλήθεια είναι ότι τώρα που μεγάλωσα, ας το διάολο χάλασα, λέμε, υπάρχει μια τέτοια έκφραση. Τι εννοώ, όταν ήμουν πιο νέα και μου λέγανε, μου κάναν κοπλιμέντα ας πούμε. Φυσικά, πρόσεχα τον εαυτό μου περισσότερο. Δεν υπήρχε περίπτωση να βγω και να μην φορέσω μάσκαρα ή να βάλω μια γραμμή στα μάτια μου. Make-up δεν έβαζα ποτέ καθόλου, τίποτα. Ζήτημα να έχω βάλει στη ζωή μου 2 φορές. Και τι θέλω να σου πω, ότι τώρα δεν με νοιάζει, δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Έχω απλοποιήσει τη ζωή μου και το ευχαριστιέμαι πάρα πολύ. Και θέλω να μου πεις και εσύ στα σχόλια, αν έχεις απλοποιήσει τη ζωή σου τελευταία, αν έχεις αλλάξει μία συνήθεια που μπορεί να είχες, όπως εγώ που έβαζα μάσκαρα, να σου λέω κάτι του εαυτού μου παλιότερα, ας πούμε στα 30 μου. Μην κοιτάς τώρα που είμαι 31. Και ξέρεις, αυτό που σου λέω κολλάει και με το προηγούμενο βίντεο σχετικά με την ελευθερία και θέλω να σου πω ότι ακριβώς αφήνοντας κάποια πράγματα από τη ζωή σου και μη περιοριζόμενη από κάποια πράγματα που μας θέτει και η κοινωνία, ότι πρέπει να βγω ή πρέπει να πάω για δουλειά και πρέπει να είμαι βαμμένη, πάρα πολύ καλά χτενισμένη, να έχω πάει στο κομμωτήριο, να είμαι άψογη ας πούμε στην εμφάνιση. Πόσο τελικά μπλοκαριστικό, πόσο εγκλωβιστικό μπορεί να είναι και αυτό, έτσι δεν είναι? Μιας και λείπει ο άντρας του σπιτιού, θα κάνω πάρτι. Οπότε, πάω να ταΐσω τα παιδιά και να καλέσω τις φίλες μου να περάσουμε ένα πολύ ωραίο βράδυ. Οι φίλες μου είναι οι γάτες της γειτονιάς. Μόλις θυμήθηκα ότι λείπουν διακοπές. Πάλι μόνη μου θα το βγάλω το βράδυ. Λοιπόν, πάμε να ταΐσουμε και τα μικρά. Σου εύχομαι να έρθεις και Ελλάδα. Ελπίζω να μπορέσεις και να έρθεις αν είναι στο σχέδιό σου. Και θα σε δω την επόμενη φορά. Πρώτα ο Θεός, όπως λέμε στα ελληνικά, πρώτα ο Θεός. Να πάνε όλα καλά. Και να προσέχεις τον εαυτό σου, αυτούς που αγαπάς. Και να είσαι καλά.